Πάμε πάλι. Ωραία, καλύτερο. Ωραία, πάμε πάλι. Χάλια. Πάμε ξανά. Τώρα είμαι προετοιμασμένος. Σπάσαμε το ρέκορντ. 2,66. Πάμε. 2,43. Πάμε πάλι. 3. Ωραία. Πάμε πάλι. Όποιος δεν μπορεί να σπάσει 2,43 νομίζω, με θυμάμαι καλά. Ναι, πρέπει να κάνει like και subscribe τώρα. Άνα και να βάλει και το καμπανάκι. Πάμε πάλι. Έλα ρε φίλε. Ωραία, πάμε όσο πιο γρήγορα μπορούμε τώρα.